μόνο καλύτερο πράγμα από την οργή είναι ο ενθουσιασμός. Το χαμόγελο για τον όμορφο αγώνα που θα αρχίσουμε. Μπράβο. Πέσω, ρε παιδί. Πέρυσι, ο προκάτοχός μου είπε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έκλεισε τον ιστορικό του κύκλο. Σήμερα, ο ΣΥΡΙΖΑ έκλεισε τον δημοκρατικό του κύκλο. Έτσι, μπράβο. Κάθε κύκλο. Τελείωσε ο ΣΥΡΙΖΑ. Όσοι κεντρικοεπίτροποι και όσοι βουλευτές θέλουν να παραμείνουν στην λάθος πλευρά της ιστορίας, δεν πρόκειται εμείς να τους στερήσουμε το δημοκρατικό τους δικαίωμα. Μπράβο. Ο καθένας και η καθεμία θα κριθεί από την κοινωνία. Αύριο δεν θα πάμε σε αυτό το συνέδριο. Μπράβο! Μπράβο! Αύριο θα είστε εδώ στις 1 η ώρα. Ναι! Για μια γιορτή δημοκρατίας, για το πιο ανεξάρτητο, ρηξικέλευτο, προοδευτικό κίνημα που θα έχει δει η Ελλάδα. Μπράβο! Δεν πρόκειται για αποστασία, πρόκειται για την συνέχεια της δημοκρατικής αριστεράς στον τόπο μας. Μπράβο, έτσι. Όσοι κυβέρνησαν το 15-19 και έχουν μείνει άφωνοι τις τελευταίες μέρες, θα κρυθούν και εκείνοι από την ιστορία. Το μόνο σίγουρο είναι ότι όσοι από εσάς επιλέξετε να είστε στην συνέχεια αυτού του αγώνα, Όλοι! πρώτον θα έχετε πάρα πολλούς πολίτες στο πλευρό σας και δεύτερον και πιο σημαντικό, δεν θα έχετε κανέναν από κανένα ιερατείο να σκουνάει το δάχτυλο. Μπράβο, έτσι, μπράβο. Στέφανε γερά, να πέσει δεξιά! Στέφανε γερά, να πέσει δεξιά! Στέφανε γερά! Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος και νέος κόσμος που δεν καταλαβαίνει τη διαφορά δεξιάς και αριστεράς. Απλά θέλει η καθημερινότητά του να είναι καλύτερη. Να μπορεί να διαπρέψει εκεί που μεγαλώνει. Σωστό. Τυχαίνει και η αριστερά και οι προευτικές αντιλήψεις ότι ανήκουν στη σωστή μεριά της πολιτικής φιλοσοφίας. Και εμείς πρέπει αυτό, χωρίς ελιτισμό, να το κάνουμε πενηνταράκια στον κόσμο. Να καταλάβει ότι αυτό το προευτικό κίνημα είναι και λαϊκό κίνημα. Δεν θα είναι μόνο της Ευρώπης και των Βρυξελών, του Διευθυντηρίου, και θα παίξουμε παιχνίδι εκεί, αλλά μέσα στην κοινωνία. Ομάδα πυρός, τετράγωνο. Διότι υπάρχει στη σημερινή εποχή, υπάρχει ένα νέο εργαλείο, το οποίο λέγεται διαφάνεια μέσω αυτού που κρατάτε στα χέρια σας. Ξέρετε γιατί όλοι ξέρουν σήμερα ότι αυτό το συνέδριο είναι παροδία? Ότι 400 άτομα ψήφισαν διαβοή στο Προεδρείο. Διότι ήσταν εκεί. Λιγότεροι ήταν. Τα ψέματα πλέον δεν κρύβονται. Και απέναντι από αυτό εμείς πρέπει να καταθέσουμε την αλήθεια μας. Και η αλήθεια μας θα λάμψει. Και σας δίνω το λόγο μου. Ότι εάν και μου είναι περίεργο πραγματικά μέσα σε ένα χρόνο να είμαι μπροστά σας και να σας έχω όλους εδώ, θέλω να ξέρετε ότι αυτό μέσα στην καρδιά μου είναι ταπεινοφροσύνη να μπορέσω να σας υπηρετήσω. Από την καρδιά μου, όχι επειδή είμαι κάτι καλύτερο διαφορετικό, αλλά επειδή έτσι θα έχει φέρει ιστορία και επειδή πρέπει να είμαστε ο ένας δίπλα από τον άλλο.
Σήμερα λοιπόν θα πάρετε μια πολύ μεγάλη ανάσα. Ναι, ναι. Χρειαζόμαστε. Μια μεγάλη ανακούφιση. Ναι. Τι να πω. Το ξέρω ότι λυτρωθήκατε και λυπάμαι που φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Δεν το αξίζει αυτό το κόμμα, δεν το αξίζει η αξιωματική αντιπολίτευση, αλλά από την άλλη τα στερνά τιμούν τα πρώτα. Και η καλύτερη λύτρωση είναι η πράξη. Εμείς δεν πρόκειται να παραδοθούμε στον οχαδερφισμό, δεν πρόκειται να βάλουμε κάτω το πνεύμα κινηματικότητας που έχουμε μέσα μας. Σήμερα αυτή τη στιγμή, προφανώς όπως καταλαβαίνετε αποχωρώ από το ΣΥΡΙΖΑ. Να βγούμε από το βούρκο. Προφανώς θα υπάρχουν οι 400 σύνεδροι μέσα στο Μπουζουξίδικο που θα είναι πολύ χαρούμενοι αυτή τη στιγμή. Τους ευχόμαστε ακριβώς, τους ευχόμαστε καλή παρέα στους μπράβους στις πόρτες. Και πώς θα παντοσύθουμε. Είναι πλέον και επίσημα το δεκανίκι του Μητσοτάκη. Ναι. Και όλων των συμφερόντων που στηρίζουν αυτό, για τα οποία συμφέροντα δεν τόλμησαν να μιλήσουν ούτε για την Τράπεζα Αττικής, Εκείνη η ιστορία. ούτε για τόσα άλλα σκάνδαλα που έχουμε αναδείξει, αλλά τι λένε, ότι δεν έχουν πολιτικό λόγο. Εάν αυτός είναι πολιτικός λόγος που έχουν κάνει